Stop making stupid people famous. Αυτό με το που το είδα, αυτό με έκφρασε, με τράβηξε, μου εκδηλώθηκε ένα ενδιαφέρον. Δεν ξέρω, με το που το είδα, λέω αυτό θα το πάρω για να κάνω τις παρουσιάσεις μου. TikTok, Insta, Fubu, Stories και τα σχετικά, θα τα κάνω με αυτό. Διότι πρέπει να σταματήσω να κάνω διάσημους ηλίθιους ανθρώπους. The Vapes is here again. Season 5 θα ξεκινήσει όπου να είναι, soon, θα μπει ένα soon εδώ πέρα μετά που θα γράφει στο μοντάζ, μάλλον θα γράφει και θα αναβοσβήνει S-O-O-N και θαυμαστικό, κάπως έτσι τέλος πάντων, αλλά μην βάλει και τίποτα. Δεν είμαι εδώ για παρουσίαση, είμαι εδώ για να σου πω ότι είμαι εδώ. G-Vapes is here. Να πως βγήκε το G-Vapes is here. Είμαι εδώ. Είμαι εδώ μαζί σας. Ο G-Vapes είναι εδώ μαζί σας. Και με την ευκαιρία να πω ότι απουσίασα πάρα πολύ καιρό, απουσίασα όλο το καλοκαίρι σχεδόν από κοντά σας για λόγους υγείας. Υπήρξαν κάποια θέματα τα οποία έπρεπε να τρέξω, να τακτοποιήσω, δεν ήταν εύκολη και άδεια από τη δουλειά, πάρα πολύ δουλειά τώρα το καλοκαίρι, ξέρετε. Αυτό τώρα έχουμε το iPhone 15, μην ξεχνάτε, πρέπει να τρέξετε να αγοράσετε το iPhone 15, πρέπει να ζήσω κάπως δουλεύει να πληρωθώ κι εγώ. Λοιπόν, και αφού πάρετε το iPhone 15 για να βλέπετε αυτά εδώ τα βίντεο σε 4K ανάλυση, 4K resolution, 24 frames per second, κάπως έτσι, μπορεί και 30, θα δούμε τώρα αναλόγως. Παρόλα αυτά, οι σειρούλες έρχονταν και παρέρχονταν από τις διάφορες εταιρείες που μας στείλαν υγρά. Κάποιες όμως από αυτές έμειναν, κάποιες από αυτές μας κέντρισαν το ενδιαφέρον και γι' αυτό το λόγο είμαστε εδώ να σας τις δείξω. Να σας τις δείξουμε, πήγαν από πάλι, αλλά δεν είμαστε πολύ, είμαι ένας. Ένας είμαι. Λοιπόν, και αφού έχω δύο σειρές, αυτή τη στιγμή έχω το Cookies Factory και τα καινούρια της ομερτά, τα οποία έχω μπροστά μου, τα έχω δοκιμάσει όλα, είναι απίστευτα. Είναι απίστευτα. Θα ξεκινήσω να σας δείξω λίγο τα... Δεν θα τα δοκιμάσουμε, απλά θα σας δείξω εσύ να κάνουμε μια κουβεντούλα, τίποτα άλλο. Όχι, εγώ θα κουβεντιάζω, εσείς θα ακούτε. Λοιπόν, έχουμε Welcome to the Cookie Paradise, Cookie Factory από την Paradox Labradoris. Να ευχαριστήσουμε αρχικά τη Smoky για την αποστολή των υγρών. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δώσαν την δυνατότητα να δοκιμάσω αυτά εδώ τα υγρά. Όπως βλέπετε πίσω, είναι ουσιαστικά σαν να βλέπεις μια φύσα από το ζάμπλι και το εργοστάσιο σοκολάτας. Πραγματικά. Όλη η σειρά είναι με cookies. Να πούμε ότι έχουμε μέσα μπανάνες, κρέμες, φράουλες, berries, πιστάτσιο, καραμέλ. Φοβερό να το δοκιμάσετε. Έχουμε cream lemon, έχουμε peanut butter. Επίσης φοβερό να το δοκιμάσετε. Και όχι, δεν τα προωθώ τα συγκεκριμένα. Απλά ήταν από τα 6 τα 2 συγκεκριμένα τα οποία μου άρεσαν πάρα πολύ και έρχονταν στις γεύσεις μου. Φράουλες, τώρα μπανάνες, λεμόνια και αυτά. Οκ, πάρα πολύ όμορφες συνταγές. Αλλά it's not for me. Το ξέρετε αυτό, δεν θα μπορέσω να πω ψέματα. Πάρα πολύ ωραίες συνταγές, γλυκές συνταγές σε 30 και 60 ml. Δεν θυμάμαι αυτή τη στιγμή τις τιμές. Θα τα πούμε αναλυτικά όταν θα γίνει η παρουσίαση των υγρών. Προς το παρόν είμαι στη δοκιμή τους και λογικά που αλλού θα τα δοκίμασα. Mammoth Creations. Level Mac, στο Mac Mode της Mammoth Creation, το οποίο είναι απίστευτο. Και πάμε να θέλω να δείξω λίγο, δεν θέλω να βλέπετε τις προχειροδουλειές που έχω εδώ. Θα δείξω τυχαία δύο μπουκαλάκια. Πολύ φασαρία. Είναι αυτά εδώ. Έπιασα το πιστάτσιο καράμελ φοβερό και το berries. Τα 120 μέλα τα έχω κρατήσει, έχω φτιάξει τα 30 μέλα. Τα 30 μέλα τα έχω δοκιμάσει. Είναι φοβερά, μετά την τρίτη μέρα μπορείτε να τα ατμίσετε άνετα. 30 και 60 ml όπως είπαμε, φοβερή γεύση, φοβερή μυρωδιά, όχι πάρα πολύ βαριά υγρά. Η καθαρότητά τους είναι γλυκό υγρό τώρα, μην περιμένουμε το βαμβάκι να παραμείνει και εντελώς καθαρό, αλλά δεν είναι και από το υγρό το οποίο από την πρώτη μέρα θα ατμίσεις και θα λερώσεις τα βαμβάκια. Όχι, πρέπει να κάνεις αρκετή χρήση. Όπως και να έχει, έχει αρκετά γλυκαντικά μέσα. Δεν ξέρω βασικά τι συστατικά έχει γλυκαντικά, τα λέω εγώ για να μην παρεξηγούμε. Με αποτέλεσμα ότι θα λερώσει λίγο τις αντιστάσεις μετά από κάποια χρήση. Όλα τα γλυκά υγρά. Δεν γίνεται διαφορετικά. Είναι πάρα πολύ ωραία σειρά, όμως πάρα πολύ ενδιαφέρον. Είναι αυτή εδώ. Και μ' αρέσει και το μπισκοτάκι μέσα και έχουν πάρα πολύ ωραίο design, ρε παιδί μου, στα συστατικές τους. Απλή, λιτή και απέριτη, με το κλασικό μπισκοτόσπιτο. Cookies Factory. Πάρα πολύ ωραία σειρά. Ομερτά. Ομερτά εννοείται ότι συνεχίζω να ατμίζω τον boss. Έτσι, από τη σειρά, το οποίο αν τη δείτε όλη τη σειρά, έχει ανανεωθεί κιόλας. Αυτή τη στιγμή μου διαφεύγει το όνομα της σειράς της οποίας είχε μέσα το The Boss. Θα σας πω ψέματα, αλλά όλη η σειρά έχει ανανεωθεί από τις ετικέτες της.
Τα υγρά της παραμένουν απίστευτα. Το The Boss είναι ένα από τα αγαπημένα μου υγρά της ομερτά. Καπνικό, κλασικά, με ξηροκάρπια, μπλα μπλα μπλα, πάρα πολύ ωραίο. Αλλά είχε βγάλει και άλλη μια υπέροχη σειρά καπνική, την οποία είχα λατρέψει. Και το ένα κιόλας το είχα κάνει πάρα μα πάρα πολλές φορές. Ήταν πιο πολύ στα γούστα μου. Ήταν η σειρά με την η σειρά Carrot. Η Carrot. Το διαβάζω κιόλας, αλλά ναι, τσι βέιψε. Λοιπόν, Vapor Choice η διανομή τους και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας έχουν στείλει μαζί με την ομερτά. Και ήταν η σειρά η οποία είχε το Woody τον Μπακό, εκείνο το απίστευτο καπνικό με μια ελαφρώς ξυλώδης αίσθηση, πάρα πολύ ωραίο, που είχε το Crunchy τον Μπακό και το Fruity τον Μπακό, που ήταν με τα φρούτα. Το Crunchy, αν θυμάμαι καλά, το Hot Miss ήταν πιο σοκολατοειδές, αν θυμάμαι καλά. Δεν μου πάει αυτή τη στιγμή στο μυαλό, αυτό μου πάει στο μυαλό. Μου διαφέρει, μπορεί να κάνω και λάθος. Δεν ξέρω, κουβεντούλα κάνουμε. Μη με κράξετε, μη με θάψετε. Το φρούτι και τον μπάκο, αλλά δεν είναι φρουτόδες, ήταν λίγο έτσι πιο λουλουδένιο υγρό. Και ήρθε τώρα όλη αυτή η σειρά μετά από 2 χρόνια, 3 πόσο είναι, να συμπληρώσει άλλα 2 υγρά στην γάμα της και να γίνουν 5. Έχουμε τον butter τον μπάκο και το silky τον μπάκο. Είναι αυτά εδώ, το οποίο. Το Silky τον Μπάκο λέει είναι ένας ξανθός αρωματικός καπνός με γλυκιά επίγευση που συνδυάζεται με μπισκότο καρύδες για το τέλειο αποτέλεσμα. Ένα ημικαπνικό δείγμα γεύσεων είναι ιδανικό για καθημερινή χρήση. Έχουμε ξανθό αρωματικό καπνό. Δεν το έχω δοκιμάσει ακόμα, μιας και τα έχω περίπου στις 3 με 4 ημέρες στα χέρια μου. Τα έχω φτιάξει, επειδή είναι καπνικό όμως θέλω να οριμάσει λίγο. Δεν έχω ξεκλέψει, θα είμαι ειλικρινής. Θα τα κάνω από σήμερα και μετά. Έχω στήσει καθαρό ντριπεράκι, χανταλάκο, για να μπορέσουν να μπουν μέσα. Δεν ξέρω τώρα αυτό με την καρύδα αν εμένα θα με εξητάρει, αν η καρύδα θα είναι απλά μια επίγευση ή κάτι τέλος πάντων. Και μετά έχουμε τον μπάτερ τον μπάκο, ο οποίος είναι αρωματικός καπνός με ξηρούς καρπούς σε συνδυασμό με βούτυρο πεκάν και σιρόπι καραμέλας. Εδώ είμαστε, G-Vapes έπρεπε να γράφει σε παρένθεση, ένα ημικαπνικό υγρό σε μια τέλεια ισορροπία γεύσεων ήρθε για να σας συναρπάσει. Εδώ και τα δύο τα υγρά με το που τα μυρίζεις, πρώτα απ' όλα καταλαβαίνεις ότι είναι μερτά. Έχουν αυτή την ιδιαίτερη σύσταση, τον ιδιαίτερο τρόπο συνταγών που χρησιμοποιούν, που με το που το μυρίζεις, ξέρεις, αυτό είναι ομερτά. Δεν ξέρω, εγώ τουλάχιστον έτσι το παθαίνω. Με το που μυρίζω τα υγρά τους, ξέρω, είναι ομερτά, τέλος. Τέλος. Έχουν μια ιδιαίτερη σύνθεση, μια ιδιαίτερη επιλογή υλικών. Ο μίξερ τους εκεί και αγαπητός φίλος ο Αργύρης ο Μίγιας, ο οποίος θα επιμελείται όλα αυτά, δεν ξέρω τι μαγικά κάνει, είναι πάντως το ένα καλύτερο από το άλλο. Και ειδικά όταν μιλάμε για καπνικές σειρές, όχι τα γκουρμεδιάρικα που βγάζουν, αλλά τις λίγο πιο αργουάι φάσεις με ξηροκάρβια, καραμέλες και αυτά, πάντα έχουν μια ιδιαίτερη πινελιά που το ένα δεν θυμίζει το άλλο και είναι ιδιαίτερο, μοναδικό. Τώρα, το μπάτερ, τον μπάκο, από σήμερα εγώ το ξεκινάω. Νομίζω και από τη μυρωδιά και λίγο δάχτυλο το οποίο έβαλε και δοκίμασα, ότι θα είναι ένα πάρα πολύ ωραίο υγρό. Από εκεί και πέρα, στην παρουσίαση του και αυτό θα το δούμε. Και κάπου πρέπει να έχω και ένα Woody τον μπάκο, το οποίο το είχα πάρει στις αρχές του καλοκαιριού. Αν δεν κάνω λάθος, μπορεί να το έχω κάνει, δεν θυμάμαι. Πάντως θα έχει μείνει λίγο έτσι για να θυμηθώ λίγο να κάνω τη σύγκριση πώς ήταν η σειρά και πώς εξελίχθηκε πίσω, ποιο ήταν το μεταβατικό στάδιο της. Πιστεύω ότι αυτό το υγρό θα είναι για εμένα και να τα δείξω κιόλας λίγο. Είναι αυτά εδώ, είναι ένα μοβ και πράσινο. Το silky είναι το πράσινο, το butter είναι το μοβ. Το silky, επειδή έχει και την καρύδα και αυτά, είναι πιο σκούρο υγρό. Παίζει να είναι και λίγο. Να λερώνει λίγο τις αντιστάσεις. Το άλλο είναι πιο ξανθό. Το battery. Δεν ξέρω, θα τα δω στην πράξη. Δεν μπορώ να πω. Δεν τα έχω κάνει, δεν τα έχω δοκιμάσει. Οπότε ατμίζοντας, θα σας πω και την άποψή μου. Αυτά. Γενικά, από εδώ και πέρα θα ξεκινήσουμε τις εκπομπές μας. Θα λάβετε ανακοίνωση, θα λάβετε ειδοποίηση κάποια στιγμή. Στις ειδοποιήσεις σας, όσοι είσαστε εγγεγραμμένοι στο κανάλι μου. Θα πούμε κάποια πραγματάκια φέτος, θα πούμε κάποιες αλλαγές τις οποίες έρχονται, θα αλλάξουν λίγο τα σκηνικά κτλ. Να φρισκαριστούμε, να μας κοροϊδεύουν και άλλοι, ξέρεις ότι τα έχουμε συνέχεια ίδια. Δηλαδή θα κάνουμε αυτά τα κλασικά που κάνουν όλοι. Θα ανεβάσουμε πάνω από το ένα κουμπάκι, θα κατεβάσουμε το άλλο κάτω κουμπάκι, τη μία εικονίτσα πιο δεξιά που ήταν αριστερά. Θα φτιάξουμε λίγο τους viewers. Ξέρετε, θα ανακατέψουμε τώρα λίγο τους χορηγούς. Όσοι έχουν χορηγούς θα τους κάνουν λίγο. Κάναμε αλλαγές, ας πούμε, εντάξει. Κάτι τέτοιο θα κάνω και εγώ, μην περιμένετε και πάρα πολλά. Ό,τι βλέπετε αυτό δεν είναι το στούντιο, δεν έχει άλλο. Ό,τι βλέπεις εδώ πέρα, αυτό παίρνεις. Αυτό. Λοιπόν, Ζουρίτσα. Να πω ότι συνεχίζω πόσους μήνες τώρα με τον tripod το 2, μαζί με το είναι και το χρώμα, το οποίο
Και τα δύο τα έχω ξαφλιώσει. Βασικά δεν αγόρασα ούτε ένα προϊόν όλο το καλοκαίρι. Τίποτα. Και η άποψή μου είναι ότι εφόσον δεν έχει καταφέρει να μου φτιαχτεί το DNA το 75 που θα το ξαναστείλω για να το φτιάξουμε, θα πάω να πάρω άλλο ένα κρώμα 217. Θα πάω να πάρω το μαύρο το εντελώς με το carbon, το οποίο το έχουν διαθέσει με τα παιδιά εδώ πέρα στο vape corner, το οποίο ψώνιζω τα πράγματά μου, γιατί αυτό το mod με βολεύει. Είναι γκριπαριστό, κάθεται στο χέρι μου όπως είναι ελαφρύ, έχει πάρα πολύ ωραία ρεύματα. Πλέον έχουμε ξεφύγει από το κομμάτι τύπου στο στείλανε και το προμοτάρεις και αυτά. Όχι, μου είχαν στείλει, αγόρασα άλλο ένα και θα αγοράσω κι άλλο. Τόσο πολύ μου άρεσε, τόσο πολύ με βολεύει. Είναι η άποψή μου, είναι γούστο μου. Και ο Τρίποδας, παρόλο που οι απόψεις δίστανται, τις έχουμε ακούσει προέδροι, αντιπροέδροι, πώς λέγεται, θα σου πανίγει την πόρτα και έχουν άλλη άποψη. Ο καθένας, εντάξει, είναι δική του η άποψη, αλλά ο καθένας έχει τη δική του εκδοχή για το τι είναι ο κάθε ατμοποιητής και πραγματικά είναι θέμα γούστου, γιατί δεν είμαστε όλοι το ίδιο. Εγώ το έχω ξαναπεί, είναι πάρα πολύ οι μήνες οι οποίοι τον ατμίζω πλέον, μου αρέσει πάρα πολύ, με έχει βολέψει. Δεν ξέρω αν μπορώ να τον αντικαταστήσω με κάτι, τουλάχιστον μέχρι στιγμής δεν έχω μπει στη διαδικασία. Κάποια στιγμή θα μπω, γιατί ξαναξεκίνησα τα τρυπεράκια, αλλά να μου πεις, τα λένε τρυπεράκια μονά, δεν είναι ένας RTA. Οκ, θα παραμείνει όμως αυτός. Πιστεύω ότι θα παραμείνει για αρκετό καιρό ακόμα, μέχρι να βρω κάποιον άλλον να τον αντικαταστήσει. Αυτά. Season 5 is coming. Δεν ξέρω πότε θα ανεβάσω το κλασικό φιλμάκι που καθιέρωσα από τα πέρσι να ανεβάζω. Όσοι δεν το έχετε δει, πηγαίνετε στο κανάλι μου, λέγεται το Escape, είναι καρφιτσωμένο πάνω ψηλά. Αξίζει τον κόπο να το δείτε. Είναι ένα ατμιστικό, μη ατμιστικό γενικού περιεχομένου με αρκετά μηνύματα μέσα. Όποιος θέλει μπορεί να πάει να το δει. Και σύντομα θα ανεβεί και άλλο ένα. Δεν ξέρω τώρα τι θα είναι. Θα δείτε, δεν μπορώ να κάνω spoiler από τώρα. Το θέμα μου είναι ότι δεν ξέρω αν θα έχει ετοιμαστεί, γιατί ο χρόνος προετοιμασίας του στο μοντάζ, στα εφέ, στα πάντα απαιτεί πάρα πολύ χρόνο και έχουμε και άλλες δουλειές. Οπότε πολύ πιθανό να ξεκινήσω τις εκπομπές και να το δείξουμε μετά. Θα δείξει. Μακάρι να το έχω έτοιμο πριν ξεκινήσω τις εκπομπές. Θα δούμε. Λοιπόν, G-Vapes is here. See you next time, bitches. Τα λέμε την επόμενη φορά. Αγαπάτε αλλήλους. Πέρασαμε δύσκολα φέτος το καλοκαίρι όλοι. Φιλάκια, αγάπη, ειρήνη, peace, να ατμίζετε, να αγοράζετε προϊόντα, να ζήσουν και οι υπόλοιποι για να στέλνουν σε εμάς. Αυτά, G-Vapes is here.